Είναι διπλό το κέρδος για την Κύπρο, αλλά δημιουργεί και συνέργειες στην Τουρκία, γιατί εμείς θα μπορούμε να πουλούμε πιο φτηνό φυσικό αέριο με μεγαλύτερο κέρδος και η Τουρκία να έχει φτηνό φυσικό αέριο για τις ανάγκες τις ενεργειακές της. Να μην σκεφτούμαστε μόνο προς μια κατεύθυνση, να θεωρούμε και προς άλλη κατεύθυνση. Και να είμαι πολύ συγκεκριμένος. Ένας τρόπος να μεταφράσεις αυτές τις συμμαχίες σε ειδικό πολιτικό βάρος, το οποίο θα πιέσει και την Τουρκία ή καλύτερα θα της ανοίξει και την όρεξή της. Άρα, για να έχει μια ρόλο και στην περιοχή, τον οποίο προσπαθεί να διεκδικήσει με την ανάμειξη στη Μεσογείο, στην ευρύτερη Ανατολική Μεσόγειο, πρέπει να εμπλακεί σε αυτό το παιχνίδι που λέγεται ενέργεια. Και αν δεν θα εμπλακεί με το πετρέλαιο άλλων, θα πρέπει να εμπλακεί και με το πετρέλαιο είτε το δικό της, είτε το κάνει το δικό μας. Γι' αυτό δεν μπαίνει στο τραπέζι όσο αφορά τη συζήτηση επίλυσης του Κυπριακού τώρα. Στο τραπέζι, στην ενδεχόμενη λύση του Κυπρίου, που είναι ήδη συμφωνημένα. Μάλιστα, ότι όλα τα έσοδα θα τα μοιράζουν Τουρκοκύπροι και Τουρκοκύπροι, θα υπάρχει το ταμείο και πέραν έσοδα από εκεί τα 5 έκτα θα τα παίρνει η τουρκοκυπριακή κοινότητα για έργα υποδομής και ένα μόνο έκτον η ελληνοκυπριακή.